Πέρα και από εμάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση που μας απέφθινε για ακόμη μια φορά το ΕΣΥΝ. Είναι πολύ σημαντικό για μας, επειδή μοιραζόμαστε κοινές ιδέες, κοινές αξίες και δράσεις, και αποκτά ιδιαίτερη σημασία ότι είναι φορέας που βρίσκεται εδώ στα δυτικά, όπως και το ΚΕΘΕΑ παρέμβαση που έχουμε έδρα στο ίδιο. Όλο το προηγούμενο διάστημα έχουμε συναντηθεί στον αγώνα για την ενίσχυση των στεγνών προγραμμάτων και ειδικά των προγραμμάτων όπως είναι αυτό της παρέμβασης με την κλειστή κοινότητα στη Ραφίνα. Πιο συγκεκριμένα, τον προηγούμενο χρόνο είχαμε τον αγώνα που δώσαμε ενάντια στον νέο νόμο για την ψυχιατρική μεταρρύθμιση, που στην ουσία υποβαθμίζει και καταργεί το ΚΕΘΕΑ και τους υπόλοιπους φορείς. Υποβαθμίζει τα προγράμματα έναντι αυτών με υποκατάστατα. Παρά την υποβάθμιση των προγραμμάτων μας, αλλά και των φορέων, πραγματοποιήσαμε πολλές συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας, συναυλίες, κινητοποιήσεις σε όλη τη χώρα. Συνεχίζουμε γιατί τα στεγνά προγράμματα μας δίνουν πνοή, σκοπό και νόημα στη ζωή. Η κοινωνία μας έχει ανάγκη αυτά τα προγράμματα περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Και εμείς περισσότερο από κάθε άλλη φορά πρέπει να κάνουμε αισθητή την παρουσία μας. Με σημαντικές δράσεις όπως επισκέψεις για ενημέρωση σε σχολεία, αθλητικούς συλλόγους, δήμους. Κλείνοντας να πω, τα ναρκωτικά δεν είναι ιατρικό φαινόμενο, είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα και ως τέτοιο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.